Χριστούγεννα, μια προετοιμασία ουσιαστική που πρέπει να γίνει. Να στρέψουμε το μικρόφωνο μας στο Άγιον Όρος. Με ιδιαίτερη χαρά ακούμε το σεβαστό Γέροντα Ιωσήφ της Μονής Βατοπεδίου να μας λέει για τα Χριστούγεννα. Γέροντα, την ευχή σας, ευλογείτε. Του Κυρίου, να είστε καλά. Ιδιαίτερη χαρά που σας ακούμε, Γέροντα. Να είστε καλά, ο Θεός να σας ευλογήσει. Γέροντα, θέλαμε να προετοιμάσουμε τους ακροατές μας κατά το μέτρο του δυνατό όσο μπορεί να γίνει μέσα από ένα μικρόφωνο για τα Χριστούγεννα και θα θέλαμε λίγο να προσδιορίσετε τις συντεταγμένες αυτής της προετοιμασίας. Κοίταξε, από εμάς πολλά μην περιμένετε, εμείς είμαστε ευτελείς άνθρωποι, αλλά σχεδόν από το βίωμά μας και από την πείρα μας θα πούμε μερικά στοιχεία τα οποία είναι απαραίτητα. Μάλιστα. Έξω από φιλολογίες και από άλλους προσδιορισμούς. Μάλιστα. Είναι γεγονός ότι... Να ξεκινήσουμε. Βεβαίως. Ναι. Το θέμα τώρα που πλησιάζει να εορτάσουμε και που αναμένουμε με συγκίνηση οι σύμπαντες κόσμοι, το θέμα της αρκώσεως του Θεού Λόγου εκδηλώνει τη μεγαλύτερα μορφή της αγάπης του Θεού που εξεδήλωσε στα χτίσματά του. Και από αυτή μπορώ ακόμα να πω τη δημιουργία. Διότι αυτή την ώρα, όταν ο Θεός Λόγος αποφάσισε να μας επισκεφθεί ο ίδιος προσωπικά, είναι το μεγαλύτερο γεγονός, το μεγαλύτερο μυστήριο, ότι κοινωνεί τώρα αυτός ο Θεός Λόγος, αυτός διού τα πάντα εγένετο, κοινωνεί οντολογικά και υποστατικά με τη σύμπασα χτίση, την αισθητή χτίση του, μέσω του ανθρώπου. Άρα λοιπόν, καθίσταται η σάρκωση του Λόγου πλέον του Θεού, το κέντρο, το σκοπός της αιωνιότητος μας, του παρόντος και του μέλλοντος, η αρχή και η μεσότης και το τέλος πάντων των αιώνων, και των παρελθόντων και των όντων και των εσωμένων. Λοιπόν, άρα ο άνθρωπος ο Θεός μέσω αυτού του τρόπου εξεδήλωσε την πρακτική θεοπρεπή αγάπη προς τα χτίσματά του. Μάλιστα. Είναι φανερό φυσικά ότι δια της αρκώσεως του Θεού Λόγου αυτή η Θεία Οικονομία αποτελεί μεγαλύτερο και βαθύτερο μυστήριο στη δημιουργία του κόσμου. Δηλαδή δεν αποτελείται τώρα εδώ ότι ο Θεός Λόγος επισκέπτεται, κάνει μια τυπική επίσκεψη στον κόσμο του για να δώσει μια απλή ευεργεσία, μια μηχανική τροποντινά. Όχι, αυτό το θέμα της αρκώσεως του Θεού Λόγου είναι ανώτερο από τη δημιουργία της κτήσεως. Διότι αυτή την ώρα, ειδικά για την ανθρώπινη φύση, έρχεται ο Θεός Λόγος και προλαμβάνει πάνω του την ανθρώπινη φύση και την θεοποιεί. Και ο άνθρωπος ο επεπτοκός, ο άνθρωπος ο αμαρτωλός, ο έκτοτος ο άνθρωπος, τον αβάγιον τροποντινά, αυτή την ώρα επιστρέφει και μπαίνει στους πατρικούς κόλπους και γίνεται κληρονόμος του Θεού και Πατρός και συγκληρονόμος του Υιού αυτού. Και παίρνει κληρονομικά πάνω του ο άνθρωπος, η ανθρώπινος φύσης, τέτοια αγαθά, τέτοια ευλογία, στην οποία κατά τον Απόστολο Πέτρο επιθυμούσαν άγγελοι παρακύψει. Ποιος μπορεί τώρα να περιγράψει αυτό το γεγονός? Αυτό είναι ούτως ώστε οι χριστιανοί αυτό να μην του παίρνουν ως απλόν ένα τύπον. Είναι μεγαλύτερον τούτον ότι ο Θεός Λόγος σήμερα σαρκώνεται και κοινωνεί με την φύση του υποστατικά και ενώνει το χτιστόν κόσμο πάνω στην φύση του ο ασπερίλεπτος, ο απερίγραπτος Θεός Λόγος. Αυτός διού τα πάντα γένετο, ειδικά δε για τον άνθρωπο. Λοιπόν όμως εγώ θα έλεγα κάτι άλλο. Μάλιστα. Βέβαια όλα τούτα είναι έτσι και πρέπει αυτά να μας απασχολούν και να τα ερμηνεύουμε κατά αυτόν τον τρόπο να μας συγκινούν. Αλλά στην πραγματικότητα όμως, σαν πιστοί, έπρεπε να είμαστε προσεκτικότεροι στο νόημα, το βαθύτερο νόημα, ούτως ώστε να μιμηθούμε για να μπορέσουμε και εμείς να ωφεληθούμε. Κοιτάξτε τώρα, εκείνο το οποίο να απασχολεί σήμερα, ειδικά τις ημέρες μας, δηλαδή το πανανθρώπινο είναι το βέλιγμα της ερημόσεως του εγωκεντρισμού και ειδικά σήμερα με τον ευρωπαϊκό ουμανισμό που μπήκαν μέσα μας όλα τούτα τα καινούργια ιδεώδη και μέτρον πάντων έγινε ο άνθρωπος. Δηλαδή ακριβώς αυτό που είναι το στοιχείο της διαβολοποιήσεως των αγγελικών τάξεων. Έρχεται ο Θεός Λόγος τώρα να δείξει αυτός, ποιος, ο βασιλεύς των αιώνων και των αγγέλων, αυτός διού τα πάντα γένετο, να δείξει σαν πρακτική βάση της ζωής μας την ταπείνωση. Αυτό πρέπει να προσέξουμε εμείς οι πιστοί. Γιατί κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Ήταν μέσα στα θεία σχέδια αυτό προγενέστερον ακόμα από το να δημιουργήσει τη κτήση. Ήταν τούτο μέσα το θέμα της αρκώσεως του, ο Θεός Λόγος.
Και όμως κοίταξε, όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να έρθει ο μεγάλος βουλής άγγελος εδώ, έρχεται τώρα να γεννηθεί από μια πτωχή κορούλα μέσα σε έναν ευθερέστατο πράγμα. Και έρχεται να γεννηθεί πότε? Την ώρα που ήταν ταξιδεύοντας να γεννηθεί μες στον δρόμο. Δεν είχε τόπο για αυτόν να γεννηθεί μες στο σπίτι του. Για όλον τον κόσμο υπήρχε τόπος, δεν υπήρχε για τον θεολόγο. Όχι, γεννάται μες στον δρόμο. Και μη έχοντας τόπον στο κατάλημα γεννιάται μες στο σπήλαιο και γεννιάται μες στην πάχνη του ζώου. Για να μην βρουν ούτε ελάχιστα ράκι να το σπαργανώσουν. Και τέλος πάντων, το σπαργανώνουν μέσα στην πάχνη. Και αμέσως τίθεται σε διωγμόν. Αυτά όλα να ερμηνευθούν για να καταλάβουμε εμείς οι άνθρωποι τι σημαίνει αυτό. Και έτσι θα καταργηθεί από μας το καταραμένο γιατί που έχει φάει τον κόσμο, ειδικά το σημερινό. Γιατί δεν υπάρχει γιατί. Μόνοι μας εξοριστήκαμε και φύγαμε από τους κόλπους του πατέρα μας, από τον παράδεισο που φύτεψε με τα χέρια του για μας και κατεβήκαμε με τα πόδια μας μες στην κόλαση. Μες στον τόπο του διαβόλου, μες στον τόπο της εξορίας και της φυλακής. Και εδώ μέσα τώρα αρχίζουμε, μα γιατί κοινό και γιατί τούτο. Δεν υπάρχει γιατί. Και να τώρα ακριβώς τούτο ήθελα να το επισημάνω. Γεννιέται ο Θεός Λόγος τώρα μες στον δρόμο. Δεν είχε για αυτόν τόπο. Γεννιέται να μας δείξει την πρακτική μορφή της ταπεινοφροσύνης. Μετά, μόλις γεννιέται, τίθεται σε διωγμόν. Άτε πρόσφυγας. Να σηκωθεί τώρα η μανούλα του, μια μικρή κορούλα, να τον πάρει τώρα με τον φύλακα Ιωσήφ, να φύγουν στην Αίγυπτο. Με το γαϊδούρι, 14 ημέρες δρόμων, να φύγουν πρόσφυγες. Γιατί? Ποιος είναι ο λόγος? Δηλαδή επειδή τους διώκει ο Ηρώδης. Και ποιος είναι ο Ηρώδης? Μήπως δεν είναι ο Θεολόγος που κατευθύνει τη ζωή των σύμπαν των όντων? Δεν μπορούσε ο Θεολόγος, ο πασθενουργός αυτός, διού τα πάντα συνίστανται, να ανέβει να φύγει αυτός από τη μέση και να γλιτώσει ο Χριστός μας, να γλιτώσει την προσφυγιά και την εξορία? Όχι. Αφήνει τα σχέδια να είναι έτσι για να μάθουμε και εμείς, να μην προβάλλουμε το γιατί, να κάνουμε υπομονή. Μέσα στη φτώχεια γεννιέται και αμέσως τίθεται σε διωγμό και υπομένει των διωγμών και φεύγει και πηγαίνει στην Αίγυπτο και κάνει λίγο χρόνο εκεί μέχρι που να πεθάνει ο διώκτης. Επιστρέφει πίσω πάλι και ερχόμενος πίσω πάλι βλέπει να είναι ο Υιός του και φοβούμενος πάλι τον δεύτερο διώγμον φεύγει από εκεί και πηγαίνει στην Ναζαρέτ και συνεχώς βρίσκεται διωγμένος μέσα στη φτώχεια και την ταπείνωση. Όλα τούτα, αγαπητοί μου αδελφοί, μπορώ να πω ότι είναι περισσότερο ωφέλιμα να τα σχολιάσουμε. Διότι αυτός είναι ο Θεός Λόγος, ο παντοδύναμος και παντοκράτος. Εντάξει, θέλησε, γεννήθη και υπάρχει και ούτω καθεξής. Αλλά όμως τούτα τα παραδείγματα είναι τα στοιχεία εκείνα τα απαραίτητα που μας χρειάζονται να τα σχολιάσουμε για να τα μιμηθούμε, ούτως ώστε και εμείς να μην γογγίζουμε στις περιπέτειες της εντάφθα εξορίας μας. Τούτα ήθελα περισσότερο να τα συστήσω, γιατί πραγματικά είναι η βάση της ζωής μας αυτά. Και γι' αυτό, επειδή δεν τα αξιολογούμε έτσι, συνέχεια γιατί. Δεν υπάρχει γιατί. Εάν αυτός ο Θεός Λόγος που ήρθε να μας σώσει, αυτός Κύριος του παντός, εκοινώνησε με όλη μας την ταλαιπωρία και τη φτώχεια και έδειξε την καρτερία και μας έδειξε ακόμα ένα. Μας είπε ότι αν θέλετε να έχετε το έμβλημά σας, ότι είστε πραγματικοί μου μαθητές, δικοί μου οπαδοί, με λίγα λόγια δικά μου παιδιά, θέλω να κρατάτε την αγάπη. Των νύχτων και δεν θα είναι απόδειξης ότι είστε δικοί μου εάν κάνετε άλλα θαύματα και αν έχετε σοφία και αν έχετε γλωσσολαλία και αν έχετε προφητείες και αν κάνετε τόσα άλλα και αν έχετε όλων των ενάρων των δύο, είναι αξιέπαινα τούτα. Αλλά το έμβλημά σας το πραγματικό θα είναι η αγάπη, αυτή που έκαμα εγώ και εκένωσα τον εαυτό μου και ήρθα εδώ και κοινώνησα με όλων των τρόπων της ατιμίας της δικής σας καταδίκης. Γιατί σας αγαπώ και έτσι να μάθετε κι εσείς να αγαπάτε αλλήλους. Αυτά, αγαπητοί μου, αυτά να τους προβάλλετε, αυτά να μάθουν οι χριστιανοί. Διότι αυτά είναι που μας χρειάζονται. Ειδικά σήμερα στον κικαιώνα της αρνήσεως των πάντων. Αυτά σας εύχομαι από ψυχής και ειδικά εσάς που κουράζεστε πραγματικά, να σας δώσει ο Θεός την δύναμη, ούτως ώστε και εσείς σαν άτομα να ωφεληθείτε, περισσότερο δε τον λαό μας για τον οποίο
κουράζεστε και κοπιάζετε. Γέροντα, ευχαριστούμε. Χάρη του Θεού να είναι πάντοτε μαζί σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και να εύχεστε για όλους μας. Ευλογείτε.